Φίλες και φίλοι, όπως σας έχω ανακοινώσει από χθες από τα social του σταθμού και από σήμερα το πρωί από την αρχή της εκπομπής, έχουμε κάνει τις σχετικές αναφορές. Έχω στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής τη χαρά και την τιμή να υποδεχτώ τον κύριο Νικόλαο Μαυραγάνη, τον πρώην Υφυπουργό Μεταφορών και Υποδομών επικυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ και μετέχον ως κοινή συνύπραξη τότε με τους ανεξάρτητους Έλληνες και νυν πρόεδρο του κόμματος, του πολιτικού φορέα του κόμματος Ενώνο. Κύριε Μαυραγάνη, καλή σας ημέρα. Καλώς ορίσατε και αυτή τη φορά εδώ στο Τα Πάντα Όλα Radio και στην εκπομπή του Ντόμ Βίτο Νοτεώνη. Καλημέρα κύριε Νότου, σε εσάς και στους ακροατές σας. Καλή δύναμη σε όλους. Είναι χαρά και τιμή μου να συνομιλώ μαζί σας και σας ευχαριστώ πολύ για την δεκτικότητά σας και την εμπιστοσύνη σας. Να ξεκινήσουμε από τα εσωτερικά του κόμματος. Σε τι φάση βρίσκεται αυτή τη στιγμή, κύριε Μαυραγάνη, το Ενώνο? Το Ενώνο βρίσκεται σε μια φάση αναμονής, έχει αναδιοργανωθεί, έχει ανανεώσει με ένα συνέδριο το οποίο έκανε με δύο προσυνέδρια, με ένα στην Αθήνα, ένα στη Θεσσαλονίκη και ένα τελικό συνέδριο, και ανανέωσε την πίστη, εμπιστοσύνη των ψηφοφόρων προς τον πρόεδρο αλλά και προς τα κυρίαρχα στελέχη του Ενώνο. Ψηφίστηκε ξανά γενικός γραμματέας και αναπληρωτής γενικός γραμματέας του κόμματος και βρισκόμαστε σε μια φάση αναμονής, όπως σας είπα, δεδομένου ότι πιστεύουμε ότι στην νέα εποχή και νέα ημέρα στην οποία μπαίνουμε και για την οποία σας είχα μιλήσει σε αδρές γραμμές και προηγούμενη φορά, μετά όμως από τις εξελίξεις που βλέπουμε μπροστά μας, αυτή έρχεται ακόμα πιο σύντομα. Τη νέα μέρα λοιπόν θα πρέπει να είμαστε έτοιμες όλες οι υγιείς δυνάμεις για να συνδράμουμε στην αναδιοργάνωση αυτού εδώ του κράτους. Υπάρχουν κάποιοι πολιτικοί φορείς, κύριε Μαυραγάνη, οι οποίοι έχουν ενσυνείδητα επιλέξει να μην συμμετάσχουν στις ευρωεκλογές προκειμένου να δώσουν όλο το βάρος και όλη την ζέση και να εκκλείσουν τις δυνάμεις τους με στόχο τις επόμενες εθνικές εκλογές. Το Ενώνο σε τι φάση βρίσκεται σε αυτή τη διαδικασία? Ακριβώς σε αυτή την γραμμή πλεύσης βρίσκεται και το Ενώνο, διότι πιστεύει ακράδαντα. Πρώτα, το Ενώνο έχει λόγο να το πιστεύει αυτό, ότι δεν έχει αλλάξει κάτι. Δυστυχώς, κύριε Νότου, από την προηγούμενη φορά που στις εθνικές εκλογές του Μαΐου του 2023 το Ενώνο υπέστη μια πολύ μεγάλη στρέβλωση, γιατί μοιράσαμε 8.200.000 ψηφοδέλτια και στις 10 η ώρα το πρωί στα περισσότερα εκλογικά τμήματα της χώρας δεν υπήρχαν ψηφοδέλτια. Έτσι λοιπόν πιστεύουμε ότι αφού δεν έχει αλλάξει κάτι προς το καλύτερο για το θεσμό της δημοκρατίας στην χώρα μας, αντιθέτως προς το χειρότερο, όπως και το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο με την ανάλογη επιτροπή του είπε, θαρώ πως δεν πρέπει να σπαταλήσουμε δυνάμεις για να υποστούμε άλλη μια τέτοια στρέβλωση και νοθευτική διαδικασία και πρέπει να παρατηρήσουμε τα πράγματα και να είμαστε έτοιμοι στην επόμενη πολιτική στιγμή για τη νέα ημέρα της Ελλάδας. Πρόεδρε, αυτό που έχει καταγγείλει το Ενώνο και σε σχέση με τα ψηφοδέλτια που δεν υπήρχαν του κόμματος στη συντριπτική πλειοψηφία των εκλογικών τμήματων ανά την επικράτεια, το έχουν καταγγείλει και άλλοι φορείς. Ως καταγγελία είναι θεμιτό και πρέπει να συμβαίνει τη στιγμή που είναι και μια ρεαλιστική πραγματικότητα. Από εκεί και πέρα όμως πώς μπορεί να διασφαλίσει το Ενώνο, ας αφήσουμε τα υπόλοιπα κόμματα, το Ενώνο στην προκειμένη περίπτωση την όντως εύρυθμη παρουσία του στις επόμενες εθνικές εκλογές? Δηλαδή μην ξαναφτάσουμε πάλι στο ίδιο επίπεδο. Εδώ σας ροκανίζουνε, κύριε Πρόεδρε, συνειδητά κάποιοι. Κύριε Νότου, το ανέμενα ότι θα ροκανίσουν, αλλά εδώ δεν ροκανίσουν. Εδώ ουσιαστικά νοθεύουν εις βάρος του Ενώνο. Και επειδή μιλήσατε για άλλα κόμματα, κανένα άλλο κόμμα δεν έχει κάνει επίσημη καταγγελία στον ΟΑΣΕ της Ευρώπης. Κανένα άλλο κόμμα δεν κατέθεσε επίσημη καταγγελία στις 10 η ώρα το πρωί διεξαγωγής των εκλογών, όχι μετά τα αποτελέσματα. Στις 10 η ώρα το πρωί διεξαγωγής των εκλογών στον Άριο Πάγο και στην εισαγγελία. Κανένα άλλο κόμμα δεν τα έπραξε αυτά και κανένα άλλο κόμμα δεν δέχθηκε από τον Άριο Πάγο μετά από 3 μήνες, 3,5 μήνες μετά τις εκλογές, άκουσον την κλίση να καταθέσουμε μήνυση, παρακαλώ πολύ, για να προστατεύσουμε, λέει, τα συμφέροντά μας. Και τους απαντήσαμε βεβαίως πάντα εγγράφως ότι αυτό θα έπρεπε να το έχουν πράξει στις 10 η ώρα το πρωί εκείνης της ημέρας των εκλογών του Μαΐου και όχι 3,5 μήνες μετά υποκριτικά. Επομένως λοιπόν το Ενώνο είναι μια ειδική περίπτωση.
Ξέρουμε πάρα πολύ καλά τι συμβαίνει, ξέρουμε πώς να διαχειριστούμε τις καταστάσεις, ακόμα κι αν αυτή την ώρα δείχνει ότι έχουμε υποστεί μία ήττα σε μία μάχη, τον πόλεμο δεν τον έχουμε χάσει, τους έχουμε χρεωμένους τους κυρίους αυτούς, ακόμα και στα υψηλότερα κλιμάκια της ελληνικής δικαιοσύνης, διότι δεν έπραξαν το καθήκον τους, και η επόμενη ημέρα της πολιτικής ζωής του τόπου θα μας βρει, νομίζω, έτοιμους για να αναμετρηθούμε με όλους αυτούς. Μου είπατε πώς θα εξασφαλίσουμε. Με τις παρούσες συνθήκες δεν εξασφαλίζεται. Θα κάνουν ακριβώς το ίδιο. Γι' αυτό και λέμε, θα περιμένουμε, διότι η γεωπολιτική κατάσταση του κόσμου όλου είναι προς την κατεύθυνση να αλλάξουν δραστικά τα πράγματα, ακόμα και στην Ελλάδα. Μην παραθεωρείτε το γεγονός ότι ο Μητσοτάκης, ενώ έχει μόλις πριν από κάποιους μήνες εκλεγεί ξανά, σπέβδει να περάσει ασμένος κάποια μέτρα τόσο για τα φορολογικά και να χτυπήσει τη μεσαία τάξη την οποία στηρίχθηκε, όσο για τους αγρότες τους οποίους πάλι στηρίχθηκε, αλλά και για θεσμικά ζητήματα όπως τον γάμο των ομόφυλων ζευγαριών. Σπέβδει να τα κάνει αυτά, ενώ θα μπορούσε να τα κάνει πιο μετά. Γιατί άραγε βιάζεται? Μήπως τον πιέζουν οι γεωπολιτικές καταστάσεις που αλλάζουν το ρου όλης της παγκόσμιας διοίκησης? Γιατί ό,τι υπέστη το ενώνο, κύριε Νότου, το υπέστη σε ευθυγράμμιση με κάποιες βασικές εντολές ή κατευθύνσεις, αν δεν κάνω λάθος, που έχουν δοθεί προς την κατεύθυνση να περιορίσουν φωνές που από την πρώτη στιγμή, όταν λέω πρώτη στιγμή εννοώ πρώτη στιγμή, το Μάρτιο του 2020, όταν πολλοί από τους όψιμους εκείνους που εμφανίστηκαν είτε από τελείως εμπαθή κατάσταση που απλώς και μόνο ήθελαν να συμμετέχουν στα πολιτικά πραγμένα, είτε από άγνοια από την άλλη μεριά, εμφανίστηκαν να συμμετάσχουν σε κάποιες εκλογές για να διεκδικήσουν την ψήφο του ελληνικού λαού, απλώς και μόνο εκφράζοντας άναρθρα κάποιες κραυγές. Γιατί τότε υπήρχε συντεταγμένα μία προσπάθεια που όλους αυτούς ήθελε να τους ενώσει. Και ρωτάτε, γιατί υπήρξε η ανάγκη να ιδρυθούν κι άλλα νέα κόμματα, καμιά δεκαριά τον αριθμό, που πήρε ο καθένας από αυτούς 0,1, 0,15, 0,18, 0,2. Γιατί όλοι αυτοί κάναν πολυδιάσπαση, όταν ήδη από το Μάρτιο του 20 υπήρχε το Ενώνο και ο Μαυραγάνης μπροστά? Ερωτάτε, ας το απαντήσει ο ελληνικός λαός αυτό. Γιατί από τη μία πλευρά υπάρχει ο Μητσοτάκης και η καθιστική ατάξη, από την άλλη υπάρχουν και κάποιοι δούροι ύποι. Δεν λέω ότι όλοι αυτοί είναι δούροι ύποι. Λέω ότι κάποιοι από αυτούς μπορεί και να είναι. Και λέω επίσης ότι κάποιοι άλλοι απλώς αγνοούν τα πράγματα και εκφέρουν μία άποψη μόνο και μόνο από μία αιμονή να συμμετέχουν στα κοινά. Πάνω σε αυτό που θέλετε, κύριε Πρόεδρε, να σας πω ότι το δικό μου το ρεπορτάζ λέει ότι υπάρχουν πολλοί λαγοί στην κεντρική ελληνική πολιτική σκηνή. Ανέκαθεν υπήρχαν, αλλά τώρα έχουν αναπαραχθεί. Να ανοίξουμε όμως τη βεντάλια πάνω υπάρχουν και μέσα στο κοινοβούλιο. Προφανώς, κύριε Πρόεδρε. Προσυπογράφω αυτό που λέτε. Υπάρχουν και μέσα στο κοινοβούλιο. Προσυπογράφω. Και θα φανεί όσον ούπο, θα φανεί. Αρχίζει και διαφαίνεται. Θα το συζητήσουμε αυτό λίγο πιο κάτω. Θέλω όμως να ανοίξω κι άλλο τη βεντάλια πάνω σε αυτό που θέτετε. Υπάρχουν κάποια θέματα τα οποία, κατ' εμέ τουλάχιστον, δεν εξηγούνται με την κοινή λογική. Άλλα νομίζω ότι είναι τα προβλήματα που απασχολούν τον κόσμο. Και αυτή τη στιγμή καθόμαστε και ασχολούμαστε με το εάν θα περάσουμε πώς ακόμη και στα μπουζουξίδικα ή στις λαϊκές αγορές. Εάν θα ψηφιστεί ένα νομοσχέδιο που κατ' εμέ στατιστικά αφορά ένα 5% και πολύ λέω της ελληνικής κοινωνίας, μιλάω για τα ομόφυλα ζευγάρια και τη δυνατότητα που θα τους δίνεται με το προσψήφιση νομοσχέδιο περί υιοθεσίας τέκνων. Γενικότερα διαβλέπω, κύριε Πρόεδρε, εσείς θα μου πείτε αν λανθάνω ή όχι, μία προσπάθεια, μία απόπειρα από προσανατολισμού της κοινής γνώμης από τα πραγματικά προβλήματα και προκειμένου να καθόμαστε να ασχολούμαστε με πράγματα τα οποία καλά, τίποτα δεν είναι ασήμαντο, αλλά σε κάθε περίπτωση δεν είναι αυτά τα οποία
κρίνουν την επιβίωσή μας και σαν κοινωνία και σαν έθνος. Προφανώς, κύριε Νότου, την ώρα που η ΓΕΣΕΒΕ τον Ιανουάριο του 2024, στις 24 Ιανουαρίου μάλιστα, λίγο πριν να μπούμε στο Φεβρουάριο, εξέδωσε τη μελέτη της, σύμφωνα με την οποία το 61% των συνανθρώπων συμπολιτών μας δεν μπορεί μετά τη 19η ημέρα του μήνα να ζήσει, γιατί έχουν τελειώσει τα χρήματα. 19 μέρες έχουν χρήματα, το 61% των συνανθρώπων μας. Όταν αυτό το δεις παράλληλα με την αύξηση κατά 8 δισεκατομμύρια ευρώ του ιδιωτικού χρέους μόλις σε 12 μήνες, όταν το δεις παράλληλα με την αύξηση των κόκκινων δανείων, όπου περίπου τα 7 δισεκατομμύρια κόκκινα δάνεια, νέα κόκκινα δάνεια, είναι έτοιμα να περάσουν την 90η μέρα καθυστέρησης και να χαρακτηριστούν ως κόκκινα με τη Βουλά, όταν το δεις παράλληλα με το γεγονός ότι υπάρχει μια ασφικτική γεωπολιτική κατάσταση δίπλα μας, λέγαμε ότι δήθεν υπογράψαμε συμφωνία φιλίας με την ανακήρυξη των Αθηνών και δεν πέρασαν ούτε 20 μέρες και εμφανίστηκε ο κύριος Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας, ο οποίος είπε ότι διεκδικούμε τα ελληνικά νησιά, αυτά τα νησιά στα οποία μάλιστα δώσαμε και ελεύθερη βίζα. Και όταν το δεις παράλληλα ότι οι αγρότες, στους οποίους στηρίχτηκε αυτή εδώ η κυβέρνηση, μαζί με τη μεσαία τάξη που επίσης στηρίχτηκε στους ελεύθερους επαγγελματίες, έχουν ξεσηκωθεί η δεύτερη για το φορολογικό νομοσχέδιο και η πρώτη, διότι άφησαν εξέλεκτα την ενέργεια στην Ελλάδα να είναι η πιο ακριβή ενέργεια σε όλη την Ευρώπη, για να εξυπηρετούνται με αυτόν τον τρόπο και κάποια καρτέλς. Δεν ξέρω αν το έκανε επίτηδες ή όχι, ας το απαντήσει ο ελληνικός λαός αυτό. Και από την άλλη μεριά κλείσαμε τα λιγνητικά μας εργοστάσια 20 χρόνια, 8 χρόνια πριν τη συμφωνία που είχαμε κάνει. Όλα αυτά όταν τα δεις, αντιλαμβάνεσαι ότι δεν μπορεί να είναι η ώρα να ασχολούμαστε με το γάμο των ομόφυλων ζευγαριών. Έχουμε άλλα πράγματα με τα οποία πρέπει να ασχοληθούμε. Ακριβώς. Από την άλλη, επειδή γνωρίζουν οι παρικούντες την Ιερουσαλήμ γενικότερα το ότι πέρα από επιφανής δικηγόρος είστε και ένας σοβαρός πολιτικός άνδρας και δεν εμπλέκεστε εσείς σε διαδικασίες του τύπου άκουσα, μου είπανε, έμαθα, αλλά τοποθετήστε ως η πεποίθησή μου είναι, η άποψή μου είναι, η ενημέρωσή μου είναι. Και ξέρω ότι το ψάχνετε πάρα πολύ με τα γεωπολιτικά. Τι ακριβώς γίνεται, κύριε Πρόεδρε, εκεί με τους Χούθη, με το πλοίο που πήγε το δικό μας σαν αστακός, παρακαλώ, το πολεμικό, για να με επίσημη δικαιολογία να διασφαλίσει την εύρυθμη θαλάσσια εκεί συγκοινωνία. Στρατηγείο Λάρισσας εμπλέκεται, Δένδιας εμπλέκεται. Τι ακριβώς γίνεται, κύριε Πρόεδρε? Γίνεται μια συνέχιση της κατάστασης όπου η Ελλάδα δεν έχει στην πραγματικότητα στρατηγική, δεν έχει ουσιαστικά θέση, απλώς και μόνο σύρεται πίσω, ενίοτε από συμμάχους, ενίοτε από δίθεν συμμάχους. Και εννοώ ότι πολλές χώρες ευθυγραμμίζονται με την πολιτική αυτή τη στιγμή που ασκείται στη Μέση Ανατολή. Αλλά η κάθε μία από τις χώρες που ευθυγραμμίζεται έχει και μία στρατηγική εξυπηρέτηση των δικών της συμφερόντων. Εμείς είμαστε οι μόνοι που δεν έχουμε. Και θα σας το αποδείξω αμέσως. Όλο αυτό που γίνεται στη Μέση Ανατολή, σας το έχω ξαναπεί, βεβαίως γίνεται στο πλαίσιο της γενικής αναδιανομής που ξεκίνησε από το 2020 και περιλάμβανε ως μια αφορμή αναδιανομής και το COVID business, αλλά στη Μέση Ανατολή ειδικότερα γίνεται ώστε να καταλήξουμε στην ίδρυση του λεγόμενου κουρδικού κράτους. Στα νότια της Τουρκίας, στο βόρειο της Συρίας, στη βόρεια μεριά του Ιράκ και του Ιράν. Αυτό συμφέρει πάρα πολύ την Ελλάδα. Πού είναι η Ελλάδα λοιπόν να στηρίξει τους Κούρδους?
Πουθενά. Να τι εννοώ λέγοντας ότι όλες οι χώρες κατεβαίνουν και στηρίζουν συντεταγμένα, αλλά παίρνουν και για τον εαυτό τους κάτι. Εμείς δεν παίρνουμε τίποτα. Αντιθέτως, σειρώμαστε και υπογράφουμε μία διακήρυξη των Αθηνών δήθεν φιλίας με την Τουρκία και λίγο μετά ο Υπουργός Εξωτερικών της δηλώνει ότι μας διεκδικεί τα ελληνικά νησιά. Νομίζω ότι αυτό, αν το δεις παράλληλα με την κραυγαλαία αποτυχία του κυρίου Δένδια ως Υπουργού Εξωτερικών, που έχει κάνει τα εξής τραγικά τραγελαφικά. Πρώτον, υπέγραψε συμφωνία με την Αίγυπτο, δεν φταίει η Αίγυπτος επίσης, όπου τα θαλάσσια όρια της Ελλάδας είναι στο μισό της Ρόδου και αφήνει τη μισή Ρόδο έξω και το Καστελόριζο, ένα το κρατούμενο, αυτό το έκανε το 2020, και δεύτερον, πήγαινε και δήλωνε από τότε ότι δεν θα εξορίξουμε για 200 χρόνια τους υδρογονάνθρακές μας. Λες και είναι τσιφλίκι του. Και έρχεται σήμερα, υπό την πίεση των γεγονότων, που όλοι τρέχουν να βρουν εναλλακτικές στη Ρωσία και λέει τώρα μοιάζουν οι υδρογονάνθρακες. Παρατήσαμε τον EastMed, έναν αγωγό ο οποίος θα αναβάθμιζε την Ελλάδα γεωπολιτικά έναντι της Τουρκίας, θα παίρναγε το φυσικό αέριο της Ελλάδας, της Κύπρου, του Ισραήλ, της Αιγύπτου, μέσα από την Ελλάδα και όχι από την Τουρκία, προς την υπόλοιπη Ευρώπη. Το αφήσαμε αυτό γιατί επενδύσαμε στην πράσινη ανάπτυξη, γιατί επενδύσαμε δήθεν σε φτηνή ενέργεια. Και από την ώρα που αρχίσαμε να επενδύουμε σε πράσινη ανάπτυξη, είδαμε να αυξάνονται οι λογαριασμοί του ρεύματος 5 φορές. Και έρχεται από πίσω και ο Τούρκος πρόεδρος, τίνοντας χείρα φιλίας προς τον ομόλογο του Αιγύπτιο μόλις προχθές, και έρχεται και λέει ότι κοίταξε να δεις αγαπητέ μου κύριε Σίση, εμείς είμαστε οι δύο μεγαλύτερες χώρες Ανατολικής Μεσογείου και αν συνεργαστούμε μπορούμε να διαφεντεύουμε, αυτή είναι η φράση, η έκφραση κύριε πρόεδρε που χρησιμοποίησε, να διαφεντεύουμε όλη την Ανατολική Μεσόγειο. Ελλάδα πουθενά εδώ. Μα κοιτάξτε κύριε Νότο, η Αίγυπτος μας παρακαλάει χρόνια να βρεθούμε στο πλάι της. Χρόνια. Και ειδικά τα τελευταία χρόνια μας ζήτησε μία εξυπηρέτηση. Μας ζήτησε την εξυπηρέτηση να βοηθήσουμε και να στηρίξουμε τον Αγγίλα Σάλεχ και την Λιβική Βουλή απέναντι στον τουρκικό απεκτετισμό. Διπλωματικά να στηρίξουμε, όχι με άλλο τρόπο. Και δεν το κάναμε. Και ξέρετε πώς δεν το κάναμε, πώς πιστοποιείται αυτό? Μας κάλεσε λοιπόν ο πρόεδρος της Λιβικής Βουλής το 2020 να κατέβουμε κάτω και να χαράξουμε μαζί τα θαλάσσια σύνορα της Ελλάδας και της Λιβύης και να αφήσουμε απ' έξω την Τουρκία. Και τότε εμείς, όταν χαράζαμε τα σύνορα, τα δυτικά μας σύνορα με την Ιταλία, σταματήσαμε για να μην κατέβουμε κάτω στη Λιβύη, σταματήσαμε τα θαλάσσια σύνορα στους Στροφάδες. Ξέρετε που είναι Στροφάδες? Στην Πελοπόννησο. Δεν κατεβήκαμε καν στην Κρήτη. Λοιπόν, με τέτοια εξωτερική πολιτική, αν ελπίζουμε κάτι, ελπίζουμε στον καλό Θεό της Ελλάδας. Πουθενά άλλου. Γιατί τα σύννεφα ζυγώνουν και είναι σύννεφα πολέμου. Το έχω ξαναπεί πολλές φορές και θα επιβεβαιωθώ και σε αυτό. Όπως είπα στην αρχή, ότι όλα γίνονται για τη γεωπολιτική αναδιανομή του κόσμου τότε με τον COVID και μου λέγαν που το βρήκες αυτό, και μετά έσκασε κατευθείαν ενεργειακή κρίση λόγω της πίεσης και της αντιπαλότητας μεταξύ των δύο μεγάλων γεωπολιτικών πόλων της παλαιάς και κλασικής οικονομίας, φυσικού αερίου, πετρελαίου, βασικών αγαθών κλπ. Και από την άλλη μεριά big pharma και big data, ψηφιακή οικονομία. Λόγω αυτού σκάει λοιπόν η ενεργειακή κρίση και αμέσως μετά η στρατιωτική κρίση. Και τότε αρχίζαν να καταλαβαίνουν ότι όλο αυτό έχει μια συνέχεια και έγινε για ένα και μόνο λόγο, για την αναδιανομή του κόσμου μετά από 78 χρόνια από τη συνθήκη της Γιάλτας του 1945. Επομένως, τώρα λοιπόν λέω, μετά από όλα αυτά, ότι αυτό δεν σταματάει. Θα περιλάβει και το Βόσπορο, αναγκαία, και γι' αυτό βλέπετε μία στροφή
της Τουρκίας σιγά σιγά προς την πλευρά των ΗΠΑ. Κάποιοι λένε ότι είναι δεμένοι με δεσμούς φιλίας με τη Ρωσία. Τους έχω πει 1000 φορές να προσέξουν ότι η S-400 δεν ήταν ένα όπλο που αγοράστηκε από την Τουρκία για να μπορεί να το χρησιμοποιεί ελεύθερα. Ήταν ένα όπλο και μία αφορμή αποζημίωσης που καταβλήθηκε από την Τουρκία προς τη Ρωσία, επειδή λίγους μήνες πριν είχε καταρριφθεί ένα ρωσικό Σουχόι 27 στα τουρκο-συριακά σύνορα. Άρα, καμιά φιλία πραγματική δεν υπάρχει. Υπάρχει μια πρόσκαιρη εξυπηρέτηση. Αυτή την ώρα λοιπόν η Τουρκία ξαναγυρνάει σιγά σιγά προς τις ΗΠΑ για να πάρει τα F-35 και να παίξει το καλό παιδί. Και τι λέει? Καρφώνει εχθές, κύριε Νότου. Εχθές καρφώνει η Τουρκία προς τις ΗΠΑ ένα υποτιθέμενο μυστικό όπλο των Ρώσων της Ρωσίας που θα απειλούσε την εθνική ακεραιότητα των ΗΠΑ. Και συσκέπτεται από χθες το βράδυ, εσπευσμένα το Κογκρέσο. Και σήμερα η Επιτροπή Άμυνας του Κογκρέσου συνέρχεται εσπευσμένα για να δουν τι θα κάνουν. Και το κάρφωσε η Τουρκία. Πώς αξιόπιστος σύμμαχος της Ρωσίας είναι. Όταν λέω λοιπόν, και το λέω εδώ και περίπου παραπάνω από 8 μήνες, ότι η Τουρκία θα αναμειχθεί κλείνοντας τα στενά απέναντι στη Ρωσία, μου λένε ότι είναι φίλοι με τη Ρωσία και δεν μπορεί να το κάνει. Μα αν δεν το κάνει ο Ερντογάν, θα ανατραπεί για να το κάνει ο επόμενος. Αλλά θα το κάνει και ο Ερντογάν. Είμαι σχεδόν πεπισμένος. Διότι να, πώς γυρνάει σιγά σιγά το καράβι προς τις ΗΠΑ. Κύριε Πρόεδρε, όλα αυτά που συζητάμε, τα λάθη, τις παραλήψεις, τη λαθασμένη σε κάθε περίπτωση εξωτερική πολιτική και όχι μόνο, γιατί το ξεκινήσαμε από την εσωτερική πολιτική και από μια διαφαινόμενη απόπειρα από προσανατολισμό από τα πραγματικά προβλήματα της κοινωνίας. Εσείς προσωπικά, πού τα αποδίδετε? Έρχομαι και λέω, μπορεί να είναι έλλειψη πραγματικού πολιτικού αισθητηρίου, μπορεί να είναι αδιαφορία, γιατί όχι να χρησιμοποιήσω τον όρο αδιαφορία, θέλοντας να κυβερνάμε απλά για να εξυπηρετούμε στενά ένα κομματικό και επιχειρηματικό λόμπι, είναι υποταγή εντός ή εκτός εισαγωγικών απέναντι σε μεγαλύτερες δυνάμεις που μας θεωρούν πολιτικό υποχείριο και προκειμένου να εξυπηρετήσουν τα δικά τους συμφέροντα? Τι από όλα πιστεύετε ότι μπορεί να είναι? Η βαθύτερη αιτία, κύριε Νότου, και συγχαρητήρια που το επισημάνατε, είναι το δεύτερο που είπατε. Δηλαδή, οι περισσότεροι εξυπηρετούν προσωπικά συμφέροντα, παίρνουν προσωπικά ωφέλη και αφού έχουν εξυπηρετήσει τα προσωπικά τους συμφέροντα, δεν ενδιαφέρονται για τίποτα άλλο. Άρα, είναι πολύ εύκολο να παρασύρεις κάποιους οι οποίοι στην πραγματικότητα δεν θέλουν και πολύ να υπερασπιστούν τα εθνικά δίκαια, ούτε τα κοινωνικά δίκαια. Θέλουν να υπερασπιστούν την οικογένειά τους. Είναι πολύ εύκολο λοιπόν αυτούς να τους μεταχειριστείς διπλωματικά. Καμία υπετιότητα δεν έχουν οι ξένες δυνάμεις. Την υπετιότητα την έχουμε μόνο εμείς. Προφανώς τις ίδιες πιέσεις δέχεται η Πορτογαλία, τις ίδιες πιέσεις δέχεται η Μάλτα, τις ίδιες πιέσεις δέχονται άλλα κράτη, ακόμα και η Κύπρος που είναι πολύ μικρότερη από την Ελλάδα. Για δείτε όμως, η Κύπρος ανακήρυξε ΑΟΣ από το έτος 2004-2005. Ισχύει. Τότε ανακήρυξε ΑΟΣ με τον αείμνηστο αγωνιστή Παπαδόπουλο, Τάσο Παπαδόπουλο. Τότε. Δηλαδή η Κύπρος φοβάται λιγότερο από την Ελλάδα? Απάντηση. Εάν η Ελλάδα είχε Τάσο Παπαδόπουλο, θα έκανε και εκείνη την ανακήρυξή της. Κύριε Πρόεδρε, να σας ξαναγυρίσω σε αυτά που ξεκινήσαμε. Μιλήσαμε και για την δικαιοσύνη. Εγώ προσωπικά, και έχει μαλλιάσει η γλώσσα μου εδώ κάθε μέρα από του άμβονους που λένε πίσω από το μικρόφωνο αυτό, να εξεγείρομαι, γιατί βλέπω ότι, να μιλήσουμε λίγο λαϊκά, δεν μας τα λέει καλά η δικαιοσύνη. Δηλαδή δεν μπορώ εγώ να δεχτώ το ότι πηγαίνει μία μητέρα θύματος του εγκλήματος του Ευαγγελισμού Τεμπών Λάρισσας
να μιλήσει με την εισαγγελέα του Αριού Πάγου που έχει αναλάβει τη συγκεκριμένη υπόθεση και να της λέει τι να κάνουμε, συμβαίνουν αυτά, να πάτε και στην εκκλησία να σας βοηθήσει. Δηλαδή αυτά είναι ανήκουστα πράγματα. Και έρχομαι και λέω γιατί βλέπουμε μια soft δικαιοσύνη στην Ελλάδα. Δεν θα τολμήσω να μιλήσω για συγκάλυψη. Δεν ξέρω αν εσείς θα υιοθετήσετε ένα τέτοιο λόγο, αλλά σε κάθε περίπτωση βλέπουμε πολύ υποστηρικτική τη δικαιοσύνη απέναντι στην κεντρική εξουσία, που σε κάθε περίπτωση νομίζω, εσείς θα με διορθώσετε αν κάνω λάθος, δεν είναι ο πραγματικός ρόλος και ο λόγος υπόστασης της δικαιοσύνης αυτός. Προφανώς δεν είναι αυτός ο λόγος υπόστασης, ούτε έτσι πρέπει να συμπεριφέρεται η δικαιοσύνη. Για ποιους λόγους το κάνει? Καθένας μπορεί να έχει διαφορετικούς λόγους. Ο κάθε δικαστής είναι ένας άνθρωπος ο οποίος κρίνεται διαφορετικά. Το μόνο ελαφρυντικό που έχουν είναι ότι σε αυτήν εδώ τη χώρα, που για 4 συνεχόμενες χρονιές έχουμε χαρακτηριστεί ως ελαττωματική δημοκρατία, και μάλιστα με τη βούλα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, 4 χρονιές συνεχόμενες. Ελαττωματική δημοκρατία η Ελλάδα που γέννησε τη δημοκρατία. Λοιπόν, σε μια χώρα που η δημοκρατία είναι ελαττωματική, προφανώς, κύριε Νότου, και οι διασφαλίσεις, οι θεσμικές διασφαλίσεις για τους ανθρώπους που θέλουν να κάνουν καλά τη δουλειά τους είναι ελάχιστες. Και εννοώ, δημοσιογράφοι χάνουν τη ζωή τους, καταπιέζονται. Πιθανόν το ίδιο να συμβαίνει, να καταπιέζονται δηλαδή, και κάποιοι Έλληνες δικαστές. Άρα είναι πολύ εύκολο φυσικά να πετάμε πέτρες, αλλά από την άλλη πρέπει να δούμε και σε τι περιβάλλον δρά ο καθένας. Ο καθένας έχει την οικογένειά του, ο καθένας έχει τα ανοιχτά του μέτωπα, και πολλοί άνθρωποι δεν θέλουν να υποδηθούν τους ήρωες, αλλά θέλουν να κάνουν καλά τη δουλειά τους. Για να κάνουν καλά τη δουλειά τους λοιπόν θα πρέπει να υπάρχουν θεσμικές εγγυήσεις. Υπάρχουν στην Ελλάδα? Απαντήστε μόνοι σας. Ρητορική ερώτηση καταθέσατε νομίζω, κύριε Πρόεδρε. Δεν υπάρχουν, κύριε Νότη. Να σας το βγάλω από την. Δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχουν θεσμικές εγγυήσεις. Όχι, δεν υπάρχουν. Αυτή είναι η αλήθεια. Δυστυχώς ισχύει. Και η αλήθεια είναι ότι είναι και πικρή και το γνωρίζουμε όλοι. Θέλω να καταλήξουμε. Ξέρετε πώς έχει συμβεί αυτό? Έχει συμβεί αυτό διότι ένα μεγάλο μέρος του ελληνικού λαού έχει απογοητευτεί πάρα πολύ. Δεν συμμετέχει στα πολιτικά δρόμενα ούτε καν ψηφίζοντας. Γι' αυτό και είδαμε αποχές της τάξης του 55%. Και άρα λοιπόν το καλύτερο κομμάτι της ελληνικής κοινωνίας έχει αδρανοποιηθεί. Και όταν λέω καλύτερο, εννοώ ηθικά καλύτερο. Διότι οι άνθρωποι οι οποίοι είναι απογοητευμένοι, απογοητεύτηκαν κυρίως γιατί νιώθουν μια ηθική, πνευματική αποξένωση. Νιώθουν ότι σε αυτό το περιβάλλον που είναι σαθρό και ανήθικο δεν μπορούν να συμμετάσχουν. Γι' αυτό και έλεγα από το 2020 και θα συνεχίσω να λέω και για 4η χρονιά, 5η πλέον, ότι ο αγώνας είναι κυρίως πνευματικός. Και όποιος δεν το καταλαβαίνει, θα το καταλάβει με το δύσκολο τρόπο, όταν έρθει η στιγμή. Θα ήθελα να καταλήξουμε την ενδιαφέρουσα ομολογουμένως κουβέντα μας, κύριε Πρόεδρε, με μια προσωποποιημένη ερώτηση. Μάχημος επί δεκαετίες δικηγόρος, μάχημος πολιτικός, πρόεδρος πολιτικού κόμματος, έχετε περάσει και από το μετερίζει του Υπουργείου Μεταφορών και Υποδομών, επικυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ. Ποιοι είναι οι προσωπικοί στόχοι, τα άμεσα μελλοντικά όνειρα και οι επιδιώξεις προσωπικά του Νίκου του Μαυραγάνη? Κύριε Νότου, ποτέ δεν θα υποχωρήσει η θέλησή μου και η διάθεσή μου να ωφελήσω όπως μπορώ το κοινωνικό σύνολο. Από ποιο μετερίζει θα το κάνω είναι θέμα και συγκυριών. Το σίγουρο είναι ότι τα πράγματα θα αλλάξουν. Δυστυχώς για αυτούς οι οποίοι συνήθισαν να κατατρώνουν τις σάρκες του ελληνικού λαού, όχι μόνο οικονομικά, αλλά και θεσμικά, όπως και εθνικά. Επομένως λοιπόν, έτσι και αλλάξουν τα πράγματα
με το δύσκολο τρόπο πάντα αλλάζουν, να ξέρετε. Έτσι και αλλάξουν λοιπόν τα πράγματα, θα κληθούν καθαρές ηθικές δυνάμεις και όχι λαγοί, το τονίζω, και όχι λαγοί να συνδράμουν στη νέα προσπάθεια. Δεν είμαστε άγγελοι. Κανείς από εμάς δεν είναι άγγελος. Αλλά απέχει πολύ από το να μην είσαι άγγελος, να είσαι διάβολος. Και με αυτές τις σκέψεις θέλω να σας πω ότι πρέπει να κοιτάτε τα διεθνώς συμβαίνοντα. Γιατί είναι προφανές ότι όταν πρωτοεισήγαγα τον όρο στην Ελλάδα της μάχης μεταξύ της παραδοσιακής οικονομίας και της ψηφιακής οικονομίας, είχα στο μυαλό μου δύο διαφορετικούς τρόπους διοίκησης αυτού εδώ του κόσμου. Των εθνών κρατών, παλιά οικονομία, και της παγκοσμιοποίησης με τη νέα οικονομία. Και όταν επίσης τον Αύγουστο του 2022 είπα προετοιμαστείτε γιατί αρχίζει η πτώση της παγκοσμιοποίησης, και τότε χλεβάστηκα από κάποιους στο διαδίκτυο. Βεβαίως εκείνο το βίντεο πήγε πάνω από 300.000 views. Είχα γνώση αυτό που συμβαίνει τώρα. Και αυτό που συμβαίνει τώρα είναι η προέλαση δυνάμεων όχι μόνο στρατιωτικά αλλά και πολιτικά. Γιατί μην ξεχνάτε ποτέ ότι ο πρόεδρος Τραμπ, ο τέος πρόεδρος Τραμπ, ο οποίος σύμφωνα με όλες τις δημοσκοπήσεις μπορεί και να είναι και ο νέος πρόεδρος πάλι των ΗΠΑ, πίστευε στα έθνη κράτη. Όπως πιστεύει στα έθνη κράτη και ο Πούτιν. Όπως πιστεύουν στα έθνη κράτη αρκετοί άλλοι ηγέτες. Επομένως, η στροφή που γίνεται αυτή τη στιγμή γίνεται προς την κατεύθυνση των εθνών κρατών. Θα γίνει με πλήρη κατανίκηση της παγκοσμιοποίησης? Όχι. Σας το λέω εγώ, όχι. Θα γίνει με ένα συμβιβασμό. Αλλά θα γλιτώσουμε τα χειρότερα. Και αφού λέω αυτό, θέλω να σας υπομνήσω ότι ένα σοβαρό το θέμα είναι το θέμα του ψηφιακού νομίσματος. Το οποίο ψηφιακό νόμισμα δεν είναι απλώς και μόνο όπως λένε κάποιοι, έλα μωρέ, όπως έχουμε μια κάρτα. Όχι. Αυτό δηλώνει άγνοια. Δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. Το ψηφιακό νόμισμα, που βεβαίως το προωθεί η παγκοσμιοποιημένη διοίκηση, φαίνεται ότι πάει σε ένα συμβιβασμό και θα αφήσει τα μετρητά να υπάρχουν. Ο πρώτος συμβιβασμός φαίνεται πως γίνεται. Ήδη μελετούσα προχθές το έγγραφο που εξεδόθη από την Ομοσπονδιακή Υπηρεσία Ασφάλειας της Γερμανίας, που έλεγε ότι υπάρχουν πάρα πολλές ανησυχίες για την ιδιωτικότητα, αλλά όχι μόνο αυτή, για τους περιορισμούς των πληρωμών, διότι προβλέπεται, ας πούμε, ότι μπορεί να επιβληθεί περιορισμός και χωρικός, να μην μπορείς να πληρώσεις δηλαδή σε ένα τόπο, άμα υπάρχει μια καραντίνα, προσέξτε, να μην μπορείς να βγεις από ένα τόπο να πας σε έναν άλλο και να πληρώσεις, ή να σε τσιμπάνε και να σου λένε έφυγες από τον τόπο. Δεύτερο, περιορισμός σε όγκο χρημάτων, κάποιες πληρωμές θα επιτρέπονται, κάποιες άλλες όχι. Τρίτον, πληρωμές σε είδος. Δηλαδή μπορεί να αγοράσει συγκεκριμένα είδη, όχι άλλα. Αυτά στο έγγραφο της Ομοσπονδιακής Υπηρεσίας Ασφάλειας της Γερμανίας αναφέρονται ρητά ως ενδεχόμενα επιβολής περιορισμών. Επομένως, αν παραλληλείς αυτό με τη δυνατότητα που θα υπάρχει να σου ανακαλέσουν ανά πάσα στιγμή το πορτοφόλι, όπως επίσης μνημονεύεται μέσα στην υπηρεσία ασφάλειας, στο έγγραφο της Υπηρεσίας Ασφάλειας της Γερμανίας, προχθές εξεδόθη, επαναλαμβάνω, καταλαβαίνεις ότι αυτό δεν θα είναι ένα νόμισμα. Θα είναι ένα μέσο επιβολής διοικητικού καταναγκασμού των ανθρώπων όπου κι αν αυτοί βρίσκονται. Η μάχη λοιπόν μεταξύ εθνών κρατών και παγκοσμιοποίησης έχει να κάνει και με το νόμισμα και την νομισματική πολιτική και το πώς ακριβώς θα διοικείται και δημοσιονομικά αλλά και πιστωτικά ο κόσμος μας.
Όλα αυτά τα λέω, κύριε Νότου, διότι κοιτάξτε, έχουν πλέον κλιμακωθεί οι εντάσεις σε όλα τα πεδία. Στρατιωτικό, οικονομικό, κοινωνικό, εξεγέρσεις αγροτών Γερμανία-Γαλλία, πολιτικό, χαοτική κατάσταση στις ΗΠΑ, σε όλα τα πεδία. Κοινωνικό, είπαμε, ασφαλιστικά θέματα τεράστια και έρχεται και το χρηματοπιστωτικό. Με το νόμισμα που από την άλλη μεριά υπάρχουν οι παλαιές δυνάμεις οι οποίες δεν θέλουν και καλά κάνουν να αφήσουν το περιθώριο ένας υπολογιστής, γιατί αυτό είναι, ένας υπολογιστής σχεδιασμένος όμως από κάποιους αρχιμηχανικούς που κρύβονται πίσω από τον υπολογιστή αυτόν, να πάρουν τις ζωές μας στα χέρια τους. Θα το επιτρέψουμε? Κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και για τη σημερινή σας παρουσία στην εκπομπή του Ντόμ Β των Οτεών εδώ στο Τα Πάντα Όλα Radio. Παρακαλώ να ανανεώσουμε το ραντεβού μας στο ραδιοφωνικό σε εύθετο μελλοντικό χρόνο. Να είστε καλά, κύριε Νότου, σας ευχαριστώ και εγώ.